μουσική των αγγέλων. Στη σειρά εκπομπών «Η μουσική των αγγέλων» στο σταθμό της Εκκλησίας στους 89,5 κάθε Πέμπτη ο Κώστας Αγγελίδης και οι συνεργάτες του Χρήστος Τσάλος και Δημήτρης Νέντας παρουσιάζουν ηχογραφήματα ψαλτικής τέχνης. Αγαπητοί φίλοι ακροατές και φίλες ακροάτριες, στο πρώτο μέρος της σημερινής μας εκπομπής θα αναφερθούμε στον Άγιο Γεώργιο τον Νεαπολίτη. Οι περισσότεροι αγνοούν μάλλον ότι το ολόσωμο σκήνομα του είναι τεθησαυρισμένο εδώ στην Αττική. Μια ιδιαίτερη ευλογία με έναν μικρασιάτη Άγιο ανάμεσά μας. Στον Άγιο Ευστάθιο, στον Περισσό, ανάμεσα στην κάρα του Αγίου Γρηγορείου Ονήσης και μέρους λειψάνων των Αγίων Θεοδόρων, σε ένα ναό με αγιογραφίες του Φώτη Κόντογλου, το άφθαρτο σκήνομα του Αγίου Γεωργίου εορτάζεται με πανηγυρική ολονύκτια αγρυπνία 2 προς 3 Νοεμβρίου, ημέρα της μνήμης του. Τα προσώμια στο αργό ηρμολογικό μέλος, τα δοξαστικά, το σύντομο μέλος των πολυελαίων, των στιχολογιών, τα τυπικά και οι μακαρισμοί συνθέτουν μια αρμονία που οδηγεί τους πιστούς στην περισυλλογή, την προσευχή. Μια κατανυκτική ατμόσφαιρα μπροστά στον Άγιο. Η μουσική ως ένδυμα του λόγου, του ποιητικού κειμένου, διακονεί ως τέχνη λειτουργική αυτό που επιθυμεί η Εκκλησία από όλους, την προς τα άνω πορεία. Ο ιερομάρτυρας Γεώργιος ο Νεαπολίτης, γράφει σε ένα παλαιότερο κειμενό της η Κικία Μπατζόγλου Ζευγόλη, γεννήθηκε γύρω στο 1730 και καταγόταν από τη Νεάπολη, Νεύ-Σεχήρ Καπαδοκίας. Ήταν ιερέας και διέπρεπε ως εφημέριος στο ναό της Κοιμήσεως της Θεοτόκου στην πατρίδα του, τη Νεάπολη. Το 1797 προσκλήθηκε από κατοίκους της Μαλακοπής που απήχε 6 ώρες από τη Νεάπολη με σκοπό να ιερουργήσει σε μια μεγάλη γιορτή, επειδή ο ιερέας τους ήταν ασθενής. Ήταν η εποχή των Ορλοφικών και οι Τούρκοι είχαν γύρει φοβερούς διωγμούς κατά των χριστιανών και ιδιαίτερα κατά των κληρικών. Ο ιερέας Γεώργιος, γέροντας και καχεκτικός, αν και γνώριζε τους κινδύνους, δέχθηκε ευχαρίστως την πρόσκληση, ανέβηκε στο γαϊδωράκι του και ξεκίνησε. Ενώ πλησίαζε στη Μαλακοπή και κοντά στη θέση Κόμπιεντερέ, Ρεματιά,
Εξαγριωμένοι Τούρκοι τσοπάνιδες τον λίστευσαν, τον γύμνωσαν και τέλος τον σκότωσαν. Η αποτρόπαια αυτή πράξη ολοκληρώθηκε με την εγκατάλειψη του νεκρού σε παρακείμενο φαράγγι. Οι χριστιανοί της Μαλακοπής, μη γνωρίζοντας τα γεγονότα, περίμεναν την άφιξή του, ενώ παράλληλα ανησύχησαν και οι Νεαπολίτες για την παρατηνόμενη απουσία του. Πήραν λοιπόν τον δρόμο προς αναζήτηση του ιερέα τους, τον οποίο έκπληκτοι βρήκαν στο εν λόγω φαράγγι, συνειδητοποιώντας φυσικά τι είχε προηγηθεί. Αμέσως και με πολλές προφυλάξεις από τον φόβο των εξαγριωμένων Τούρκων, τον κίδευσαν εκεί που τον βρήκαν και τοποθέτησαν πάνω στον τάφο πέτρα, η οποία έφερε χαραγμένη την εξής απλή επιγραφή: Ιερεύς Γεώργιος. Στο βιβλίο «Βίος και θαύματα του ιερομάρτυρος Γεωργίου του Νεαπολίτου» αναφέρεται: «Αλεν πρώτης θα αναφέρω την έβρεση του Ιερού Λειψάνου κατά την διήγηση γνωστών κυριών, ότε ήμουν εν Νεαπόλη γενικός διευθυντής των σχολείων, προ 50 περίπου ετών. Κατ' εκείνα στα ημέρας είδεν ένα όνειρο, χείρα γυναίκα ευσεβής χριστιανή, κατά το οποίον της εφάνει ο Όσιος Γεώργιος και της είπεν ότι καθοδόν ότε επήγαινε στην Μαλακοπήν. Έντρομος ηγέρθη τότε η γυνή και μετέβη στην οικίαν γνωστού της δημογέροντος, εις τον οποίον διηγήθη τα διατρέξαντα. Δεν είναι το δυνατόν να αναβάλουν περισσότερων χρόνων και έσπευσαν εις το υποδειχθέν μέρος και εκεί έβρον το ιερόν λείψανον του Οσίου Γεωργίου και μια πέτρα με τας λέξεις Γεώργιος ιερεύς. Μοσχοβολούσε δε το λείψανον. Το έβαλαν σε μια κάσα και το τοποθέτησαν στο σπίτι του Παπαβασιλείου, συνεφημερίου του Παπαγεωργίου του Νεομάρτυρος. Ήλθε το έτος 1924. Γινόταν η ανταλλαγή των πληθυσμών και οι Έλληνες της Καπαδοκίας ετοιμάζονταν να έλθουν στην Ελλάδα. Ο τότε εφημέριος του Ιερού Ναού Κοιμήσεως Θεοτόκου, Αρχιμανδρίτης Ιγνάτιος Αναστασιάδης, θεώρησε πρώτη στο καθήκον του την ασφαλή μεταφορά του λειψάνου του Νεομάρτυρος από τον Ιερό Ναό Κοιμήσεως της Θεοτόκου στη Νεάπολη, όπου είχε εντωμεταξύ τοποθετηθεί, στην παραλία της Μερσίνας και στη συνέχεια στην Ελλάδα. Η Ραχήλ Δημητριάδου Δαμβακάκη, η ανιψιά του Αρχιμανδρίτη Ιγνάτιου Αναστασιάδη, την χρονιά εκείνη ήταν 12 χρονών. Αναφέρει στην καταγεγραμμένη προσωπική της μαρτυρία. Ήταν μια ωραία πόλη με διεθνές λιμάνι.
Εκεί, στη Μερσίνα, έμειναν 15 ημέρες σε αποθήκες με πολλούς Έλληνες που είχαν συγκεντρωθεί. Τελικά, στιβάχτηκαν στα μπάρια του πλοίου Ερμής, της εταιρείας Εμπειρίκου. Αφού έφτασαν στην ελεύθερη Ελλάδα, το ιερό και θαυματουργό λείψανο του ιερομάρτυρος παραδόθηκε στους Νεαπολίτες. Να σημειωθεί ότι εκτός από το λείψανο έφεραν στην Ελλάδα την τίμια κάρα του Αγίου Γρηγορίου Νήσης, τεμάχια από τα ιερά λείψανα των Αγίων Θεοδόρων Τύρονος και Στρατιλάτου, καθώς και ιερά σκεύη, εικόνες, καντήλια και εξαπτέρυγα, τα οποία παρέμειναν φυλαγμένα για 10 χρόνια στο κατάστημα παντεπολείο τότε του Ιπποκράτη Μητσογιαννάκη στον Πειραιά. Το 1925 το Υπουργείο Πρόνοιας και η Επιτροπή Αποκαταστάσεως Προσφύγων παραχώρησε έκταση σε περιοχή της Νέας Ιωνίας με σκοπό τη δημιουργία νέου συνοικισμού για εγκατάσταση των Εκνεύ Σεχίρ προερχομένων προσφύγων με το όνομα Νέα Νεάπολης. Μέχρι το 1934 είχαν εγκατασταθεί 400 οικογένειες, οι οποίες παράλληλα είχαν αρχίσει να δραστηριοποιούνται με σκοπό τη δημιουργία κοινοχρήστων και κοινοφιλών έργων και ιδιαίτερα για την απόκτηση Ιερού Ναού. Το 1934 διορίστηκε από την Ιερά Αρχιεπισκοπή Αθηνών Εκκλησιαστική Επιτροπή για την ανέγερση προσωρινού ξυλοπαγούς Ιερού Ναού στο όνομα του Αγίου Ευσταθείου. Στις 15 Ιουλίου του 1934 έγινε η πρώτη Θεία Λειτουργία από τον Πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Ιγνάτιο Αναστασιάδη. Τον ίδιο χρόνο αποφασίστηκε η μεταφορά στον ξυλοπαγή αυτό ναό των ιερών λειψάνων του ιερομάρτυρα Γεωργίου του Νεαπολίτου. Την Κυριακή, 1η Ενάτου του 1954, μετά τη Θεία Λειτουργία, η οποία είχε πανηγυρικό χαρακτήρα και με τη συμμετοχή του Θεοφιλοστάτου, Επισκόπου Πατάρων Μελετίου, ιερέων και ενοριτών, έγινε η επίσημη μετακομιδή όλων αυτών των πνευματικών θησαυρών του γένους μας από τον Πειραιά στον οικείο του τόπου, τη συνοικία της Νεαπόλεως. Η επίσημη αγιοποίηση του ιερομάρτυρα Γεωργίου έγινε πριν από 30 χρόνια περίπου, με ενέργειες του Πανοσιολογιοτάτου Αρχιμανδρίτη Πατρός Θεοφίλου Μπουγιουλέκα, προϊσταμένου για 40 χρόνια στον Ιερό Ναό του Αγίου Ευσταθείου. Στην προσπάθειά του αυτή, πολύτιμη στάθηκε η βοήθεια του Μητροπολίτη Πριγκιπονήσεων του Οικουμενικού Θρόνου κ. Ιακώβου, ο οποίος κατάγεται από τον Νέο Σεχίρ. Ο σημερινός περικαλής λιθόκτιστος Ιερός Ναός του Αγίου Ευσταθείου ξαναχτίστηκε μετά το 1952 με πολλούς κόπους και έξοδα. Κάθε χρόνο στις 3 Νοεμβρίου στην Εκκλησία του Αγίου Ευσταθείου εορτάζεται η μνήμη του νέου ιερομάρτυρος Γεωργίου του Νεαπολίτου και η ιερή ακολουθία που ψάλλεται είναι σύμφωνα με την Αγιορείτικη Μοναστική Πολιτεία. Παρόλο που ο περισσότερος κόσμος δεν γνωρίζει για την ύπαρξη του Αγίου αυτού,
Εν τούτης, πλήθος πιστών προσέρχεται στην εκκλησία του Αγίου Ευσταθείου για να προσκυνήσει το σκήνωμα του εν λόγω ιερομάρτυρος. Από ζωντανή ηχογράφηση της Αγρυπνίας που πραγματοποιήθηκε το 2008 στον Ιερό Ναό του Αγίου Ευσταθείου στον Περισσό, 2 προς 3 Νοεμβρίου, ημέρα μνήμης του Αγίου Γεωργίου του Νεαπολίτου, ακούσαμε ήδη τους 2 βυζαντινούς χορούς με χωράρχες τους Κωνσταντίνο Αγγελίδη και τον Σοκράτη Αρπακουλάκη να ψάλουν τα 2 πρώτα στιχηρά προσώμια της εορτής σε ήχο τέταρτο λέγετο. Το τρίτο στιχηρό έψαλε ο Πανοσιολογιότατος Αρχιμανδρίτης πατήρ Θεόφιλος Μπουγιουλέκας. Ας ακούσουμε τώρα το δοξαστικό του Εσπερινού, ποίημα Γερασίμου Μικραγιαννανίτη, υμνογράφου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας. Είναι μελοποιημένο από τον Ιεροδιάκονο Θεοφάνη Βατοπεδινό σε ήχο δεύτερο. Oh
Σε ήχο δεύτερο ήταν το δοξαστικό του Μεγάλου Εσπερινού που ακούσαμε από την ακολουθία του ιερομάρτυρος Γεωργίου του Νεαπολίτου. Ήταν ποίημα Γερασίμου Μικραγιαννανή, του υμνογράφου της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας και μέλος ιεροδιακόνου Θεοφάνους Βατοπεδινού. Έχουν την πολιτείαν της συν και κοσμημένην αρετώντες λαμπρότησιν, εχρήστης ιεροσύνης, την οητή δωρεά και ιερομίστης όφθης ένθεος. Έτσι ξεκινάει το πρώτο στιχερό προσώμιο των αποστήχων του Εσπερινού του Αγίου Ιερομάρτυρος Γεωργίου του Νεαπολίτου, σε ήχο πλάγιο του πρώτου, το οποίο θα ακούσουμε στη συνέχεια και με το οποίο θα κλείσουμε το πρώτο μέρος της σημερινής μας εκπομπής. Στο δεύτερο μέρος της σημερινής μας